ο οποίος δεν νομίζω έχει οπτικό πεδίο. Βλέπετε εδώ, μπάλα περνάει, ευνηδιάζεται σχεδόν μέσα από τα χέρια του. Ρωμαίο και πάλι, εξαιρετικό γκολ. Γκολ με το οποίο η ομάδα της Κομοτηνής μπαίνει μπροστά στο σκορ και πάλι από μια άλλη οπτική γωνία. Έτρεξε ο Ακασού μήπως και τον μαρκάρει. Έσπρωξε την μπάλα στα δίχτυα, βλέπετε και πάλι πως, κεφαλιά στην αριστερή γωνία του Σέρεμετ. Νίκη Βόλου, Πανθρακικός 1-1. Και πάλι το εξαιρετικό γκολ από τους Κιανόλευκους, Γέσιτς. Κανένα περιθώριο αντίδρασης για το Σέρεμετ. Στη συνέχεια ο Ισαάκ ευνοήθηκε από τις κόντρες και πάλι εδώ ο Ηλέδης. Τσιόρας Ισαάκ, ο Τσιόρας με τον Ισαάκ κοντράρει μπάλα. Μπάλα από κόντρες, για να δούμε τώρα. Εδώ ήταν εκτεθειμένος ο Ισαάκ. Είναι εκτεθειμένος. Από τα πόδια του Τσιόρα η μπάλα. Εκτεθειμένος είναι ο Ισαάκ.